Γεια σας, επιστρέψαμε. Back to game. Λοιπόν, όσοι είδατε το πρώτο επεισόδιο του Minecraft Survival 1, είστε τυχεροί, επειδή το βίντεο το διέγραψα, επειδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι πάρα πολύ σπαστικοί δηλαδή, και κάθονται και σχολιάζουν χωρίς δηλαδή να ξέρουν, δηλαδή είναι μαλάκες. Με λίγα λόγια. Λοιπόν, το σπίτι το έκανα έτσι. Και σήμερα, μαντέψτε, θα πάμε για mining. Χαίρεστε, χαίρεστε. Δεν είσαι καθόλου αστείος, το ξέρω. Πάμε να βρούμε καμιά σπηλιά να κάνουμε mine. Έχω 5 torches. Ναι, πάρα πολλά. Ναι, εκεί μια σπηλιά. Πάμε να δούμε. Φύγαμε. Και έχω βγάλει τη facecam επειδή εντάξει δεν μου άρεσε πολύ. Και βασικά και σε άλλους δεν άρεσε. Οπότε ωραία, και εδώ έχουμε βρει iron. Και πάμε. Γρήγορα βρήκαμε πάντως iron και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Πιστεύω. 4 υπέροχα iron. Ακούω ζόμπια. But I don't care. So simple. Και εκεί έχει iron. Τέλεια. Και αφού δεν υπάρχει τίποτα εδώ, γιατί ακούω τα ζόμπια. Καλά, εντάξει, μπορεί γύρω να έχει τίποτα. Που βασικά λογικό το βρίσκω. Κάνουμε εδώ mine λίγο το coal. Να μαζέψουμε το αέρα να το ψήσουμε. Χρειάζομαι coal για περισσότερα κεράκια. Torch. Εσείς. Δεν έχω κάνει βίντεο για πολύ καιρό, επειδή έχω απανωτά διαγωνίσματα. Και τώρα που τελειώνει και η χρονιά, η σχολική και όλα αυτά, έχω απανωτά διαγωνίσματα. Οπότε δεν προλαβαίνω να κάνω βίντεο. Ναι. Οπα. Σώπα μας ρε φίλε, φοβήθηκα. Κυριολεκτικά η Minecraft sound είναι τρομερή. Δηλαδή έλεος. Πάμε να βγούμε. Βρήκα μπόλικο iron. Μισό λεπτό, επιστρέφουμε. Συγγνώμη για τη διακοπή που είχα, γιατί είχα μερικά τεχνικά προβληματάκια. Ναι. Και συγγνώμη με ακούγονται μερικοί χαζοί, απλά είναι από το διπλανό δωμάτιο. Sorry κιόλας. Να κόψω τα δέντρα εδώ. Δεν είναι ότι θέλω ξύλα και τέτοια. Είμαι φτωχός από ξύλα. Οπότε δεν είναι κακά φυσικά. Αλλά τα θέλω. Δεν θέλω τα κλάρι, τα φύλλα τους, επειδή με εμποδίζουν την ορατότητα του σπιτιού μου. Έκανα πριν ένα fail βίντεο με τον Άρκο, με multiplayer, που ήταν τέλειος fail. Επειδή έχανα συνέχεια. Καλαμάρια. Πέθανε. Και δεν ξέρω ακριβώς θα κάνω αυτό, αλλά ελπίζω να είναι καλό. Και επειδή βαριέμαι να πηγαίνω από τη μία όχθη στην άλλη και να κολυμπάω, σκέφτομαι εδώ να φτιάξω μπα. Καλά, θα δούμε. Και να κόψω και εκεί αυτό το δέντρο. Stone axe. Μετά μπορώ να φτιάξω και εκεί, πω να δω.
αλλά σε άλλα επεισόδια. Καλά. Ας το εκεί. Αυτό χάνει. Και πρέπει να κουρέψω για κάτι δέντρα. Και τώρα δηλητηριάστηκα. Και πότε σκότωσα ζώα. Συγγνώμη για την παύση, επιστρέψαμε. Γιατί αυτή η βλακεία βρίσκεται εδώ. Αν ναι, θυμάμαι, ήταν όταν έκοβα ξύλα. Όταν έκοβα ξύλα, ναι. Σωστά το είπα. Παραδόξως. Τσουπου. Και. Ωραία. 50 κάτι coal, οπότε ναι. Θα φτιάξω λίγα κεράκια. Φτιάξω να έχω 28 κεράκια. Λοιπόν, τα υπόλοιπα coal τα βάλω εδώ. Να ψήσω το iron. Και εδώ θα φτιάξω τέτοιο wooden planks. Όχι wooden, τέτοιο κάτι άλλο τέτοιο είναι, δεν ξέρω. Σε ώρα για τον ήχο που ακούγεται. Σταματήστε. Συγγνώμη γιατί την κοπήρα, αδερφή μου μιλούσε και μου χάλασε το βίντεο. Αλλά εγώ τι κι αν είναι θα το ανεβάσω αυτό. Φτιάχτηκαν 2, yay! Επειδή θέλω να φτιάξω κανένα. Ναι, ωραία, ξέρω τι θα κάνουμε αυτό. Τα wooden, τα planks. Πρώτα απ' όλα θα φτιάξω τέτοιο. Να έχω πολλά στικάκια. Να έχω 56 sticks. Λοιπόν. Μετά λέω να το σκάψω κάπου από εκεί. Να κατεβαίνω κάτω σε έναν υπόγειο χώρο. Τέλειο θα είναι. Και νύχτασε. Ναι. Όντως νύχτασε. Και δεν αφήσω μερικά πράγματα που δεν θέλω. Wow, ήδη έχω πάρα πολλά ξύλα. Καλή φάση. Την επόμενη μέρα ξυπνάμε. Δεν θα αφήσω το κρεβάτι. Ποτέ. Λοιπόν, σήμερα είναι καινούργια μέρα. Μέσα σε μια νύχτα πιστεύω ότι έρνεψε να έχει ψηθεί. Πλάκα κάνω. Δεν γίνεται έτσι στο Minecraft. 7. 8. Ναι. Πω έχω πολλά ακόμα να ψήσω. Αλλά με αυτά τα λίγα να φτιάξω πανοπλία. Πρώτα να φτιάξω ένα σπασάκι. Μετά θα φτιάξω μία αξίνα. Μία αξίνα που είναι τέλεια αξίνα επειδή θα μας χρειαστεί. Ο Iron Pick. Attack 6, attack 5 και πρέπει να βάλω το Skype να σκάσει. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο, subscribe και τα φάμε. Και μπλα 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 μπλα. Γεια σας, επιστρέψαμε σε όλοι γιατί πάλι αυτή τη διακοπή. Το βίντεο πρέπει να είναι 10 λεπτά, το πολύ. Και γιατί κάνω έτσι τις πόρτες, δεν ξέρω. Και πού είναι το Iron Pick, πού είναι το Iron Pick μου. Πες μου ότι δεν έφτιαξα Iron Pick. Μα το, να το εκεί είναι, στη γωνία. Πω. Στραβός είμαι. Granite. Δεν ξέρω καν, τι είναι αυτό, Inksack. Το φάω. Τρώγεται, όχι. Μελάνι νομίζω είναι αυτό. Πεινάμε και αυτό πρέπει να φάμε. Γιάμα. Γεια σας. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Like, subscribe, μην ξεχάσετε ένα comment και φυσικά share. Γεια σας από μένα. Τα λέμε την επόμενη φορά.